Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή παρέα, εδώ είμαι πάλι. Λοιπόν, παρόλο που με βλέπετε έτσι, εγώ ήδη έχω αρχίσει τα χειμωνιάτικα, γιατί πρέπει να προετοιμαζόμαστε έτσι. Λοιπόν, είχα φτιάξει μία μπλούζα καλοκαιρινή, που την είχα κάνει με κρού μπέζ καφέ. Θα σας βάλει την εικονίτσα, ο Παναγιώτης ξέρει πού, για να τη δείτε, η οποία σας είχε κάψει την καρδιά. Αλλά αυτή η μπλούζα τι συνέβη, την είχα φτιάξει με βελόνες. Με αποτέλεσμα πολλοί φίλοι από εσά να παραπονεθείτε γιατί η μπλούζα ήταν πανέμορφη, αλλά κάποιοι δεν ξέρουν βελόνες. Οπότε, για να είμαι εντάξει, τι έκανα εγώ? Έκανα χειμωνιάτικη μπλούζα, η ίδια με την καλοκαιρινή, ώστε να μπορούν με το πατρόν της χειμωνιάτικης, χωρίς τα μανίκια φυσικά, να την κάνουν καλοκαιρινή αυτοί που δεν ξέρουν βελόνες και συγχρόνως να την κάνουμε και όλοι μαζί με βελονάκι για το χειμώνα. Λοιπόν, η μπλούζα μας είναι αυτή. Κοιτάξτε τι ωραίο συνδυασμό έχω κάνει. Μη μου πείτε ότι δεν είναι τέλειος, έτσι. Λοιπόν, πώς είναι αυτό? Είναι ένα ίσιο κομμάτι. Άλλο ένα ίσιο κομμάτι έρχεται από εδώ. Λοιπόν, και αφού ενωθούν από εδώ και κάτω, πίσω, στην πίσω του πλευρά, εδώ, θα μείνει ένα τρίγωνο. Όπου εδώ θα κάνουμε ένα ωραιότατο φιλέ σχέδιο για να έρθει μέχρι επάνω, γιατί δεν θέλουμε η πλατούλα να είναι έξω, ενώ στο καλοκαιρινό δεν μας νοιάζει, στο χειμωνιάτικο θα κάνουμε ένα πολύ ωραίο σχέδιο εδώ. Και για τελείωμα κάτω, όποιος δεν θέλει, βλέπετε, το τελείωμα είναι εξαιρετικό, αλλά όποιος δεν θέλει να κάνει κάτι δεν θα το κάνει, θα τα αφήσει έτσι. Αλλά θα μετρήσει, εγώ έχω βάλει 168 αλυσίδες, θα σας τα πω μετά. Απλώς το λέω εκ των προτέρων, γιατί όσοι το κάνετε και σταματάτε μέχρι εκεί, ok. Όσοι το θέλετε μακρύτερο θα βάλετε ζυγούς πάντα πόντους, αλλά περισσότερους, για να γίνει λίγο πιο μακρύ, έτσι. Εγώ το άφησα εκεί, γιατί σκέφτομαι να του κάνω ένα πολύ ωραίο τελείωμα με Σόλομον και κομπάκια από κάτω. Λοιπόν, όσοι όμως δεν θέλετε να το κάνετε, θα το κάνετε λίγο πιο μακρύ, εκεί που το θέλετε φυσικά, γιατί μπορεί να το θέλετε και πιο κοντό, έτσι, να το κάνετε μέχρι εκεί, δεν είναι απαγορευτικό. Λοιπόν, θα μου βάλετε περισσότερους ή λιγότερους πόντους αναλόγως μέχρι που το θέλετε. Εδώ λοιπόν μετά θα πιάσουν τα μανίκια. Και θα γίνει μία μπλούζα, ματή μπλούζα, με 4 ίσια κομμάτια. Έτσι. Λοιπόν, ετοιμαστείτε, θα κάνουμε, τι να σας πω τι θα κάνουμε. Λοιπόν, τα νήματα είναι το πάσιο, από το οποίο ξεκίνησε όλη η έμπνευση. Μ' αρέσουν τόσο πολύ τα χρώματά του, ξετρελάθηκα. Αλήθεια έτσι να το κάνω σε κάτι φωτεινό, εντάξει, μ' αρέσουν τα φωτεινά και έχω και μια δυναμία στο μόβ και στο μπλε, γαλάζιο, αν το έχετε καταλάβει. Και έβαλα δίπλα και το σούσι, το οποίο είναι του ινοπνεύματος το χρώμα, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, είναι ακριβώς αυτό το χρώμα του μέσα εδώ. Είναι το ινόπνευμα. Λοιπόν, αλλά επειδή αυτό εδώ είναι ένα τσικ παχύτερο, ένα τσικ όμως όταν λέμε παχύτερο, για να έρθουν ακριβώς όπως το βλέπετε και να μην έχει διαφορά καθόλου το ένα μετάλλο, γιατί αν συνέχιζα να πλέκω με το βελονάκι που πλέκα εδώ, αν έπλεκα και αυτό θα κρέμαγε λίγο. Τι έκανα λοιπόν, γι' αυτό θα πλέξουμε με 2 βελονάκια. Όταν πλέκουμε αυτό το νήμα θα το πλέκουμε με 5. Όταν πλέκουμε αυτό το νήμα θα το πλέκουμε με 4,5. Οπότε, αποτέλεσμα, θα πλέξουμε με ένα 5 βελονάκι και ένα 4,5 για να έρθουν ακριβώς το ίδιο. Έτσι, πονηριά. Λοιπόν, πάμε να το δούμε πώς θα ξεκινήσουμε. Πάμε. Από μένα γυρνάει ο Παναγιώτης κάτω. Λοιπόν, έχουμε βάλει εδώ, περιμένετε να τα ξεμπλέξω γιατί εδώ έχει γίνει ένας χαμός. Εδώ έχουμε βάλει 168 αλυσίδες. 168. Έτσι. Λοιπόν, και βάζουμε και ακόμα μία για το γύρισμα. Λοιπόν. Απ, λάθος. 5. Λοιπόν, εδώ. Και μία ακόμη για το γύρισμα. Και πάμε τώρα. Μία σειρά, θέλω να μου κρατηθεί το πλάι, γι' αυτό. Θα κάνουμε μία σειρά μέχρι το τέλος, όλο άριχτα. Και θα έχουμε 168 πόντους. Μέχρι το τέλος της σειράς, προσεκτικά μη μου πηδήξετε πόντο, γιατί μετά δεν θα μας βγουν οι πόντοι, σωστά, έτσι. Λοιπόν, έναν πόντο προσεκτικά μέχρι το τέλος της σειράς θα μου το πάτε. Προσεκτικά θα τα ανοίγετε
και θα μου μπαίνετε δίπλα-δίπλα στην πάνω θηλίτσα για όσους είναι αρχάριοι. Κοιτάξτε, στην πάνω θηλίτσα. Έτσι. Γιατί αυτό θα το κάνουν και οι αρχάριοι, είμαι σίγουρη. Λοιπόν, εκεί θα μου πιάνετε το πάνω μέρος. Εκεί. Η πρώτη σειρούλα θα είναι λίγο προσεκτική, μετά φεύγει η σφαίρα. Η πλέξη που έχω επιλέξει είναι η μονή σταυρωτή, γιατί είναι τόσο όσο πρέπει αραιή και τόσο όσο πρέπει σφιχτή για να μην μας κρεμάσει η μπλούζα. Έτσι. Οπότε είναι και πολύ εύκολη πλέξη που μπορούν να την κάνουν και οι αρχάριοι. Λοιπόν, πηγαίνετε με άριχτα μέχρι το τέλος της σειράς, έτσι. Λοιπόν, να το, κάναμε 168 άριχτα. Λοιπόν, για να μην έχουμε αυτό το ρουξουνάκι εδώ πέρα, μπαίνουμε εδώ. Μπαίνουμε και εδώ. Το τραβάμε. Το πάμε πάνω. Εκεί. Ερχόμαστε μετά εδώ και αρχίζουμε να πλέκουμε βάζοντας το μέσα και το εξαφανίσαμε, έτσι. Κολπάκι, εντάξει. Λοιπόν, τώρα επειδή θα πλέξουμε όλο ποδαράκια, η μονή σταυρωτή είναι με ποδαράκια, με πόδια, είναι όλο το πλεκτό μας. Οπότε κάνουμε 3. 1, 2, 3. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Παίρνουμε, αυτό αντιστοιχεί εδώ. Αυτή η τρύπα αντιστοιχεί σε αυτά. Δεν την πειράζουμε. Πηδάμε την επόμενη και πάμε στη μεθεπόμενη, γιατί αυτή θα τη χρησιμοποιήσουμε για να σταυρώσουμε. Πάμε λοιπόν εδώ, αφήνουμε την πρώτη που αντιστοιχεί εδώ, αφήνουμε και τη δεύτερη. Πάμε στην τρίτη, μπαίνουμε, κάνουμε ένα ποδαράκι, θα μου τη θυμηθείτε μόλις τη δείτε. Ξαναπαίρνουμε, μπαίνουμε και πίσω, στην πίσω τρυπούλα που αφήσαμε, έτσι. Να τη βρούμε εκεί. Και κάνουμε πάλι ένα ποδαράκι. Συγχρόνως πλέκουμε και αυτό το που έχουμε κρατήσει, το ρουξουνάκι, έτσι, για να μην φαίνεται. Λοιπόν, πηδάμε την επόμενη, πάμε στη μεθεπόμενη, το βλέπετε, εκεί, κάνουμε ένα ποδαράκι και χωρίς να κάνουμε τίποτα στον αέρα, γυρίζουμε πίσω και πάμε στην τρυπούλα που αφήσαμε και κάνουμε πάλι ένα ποδαράκι. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε. Αφήνουμε αυτό, μπαίνουμε εδώ, τραβάμε και λίγο αυτό να το εξαφανίσουμε. Και πάμε πίσω στην τρυπούλα μας και κάνουμε άλλο ένα ποδαράκι. Βλέπετε τι ωραίο που βγαίνει. Είναι τόσο όσο πρέπει για την μπλούζα. Γιατί έκανα 6-7 δοκιμές με άλλες πλέξεις. Γινόντουσαν ή πολύ συμπαγής που δεν το ήθελα, ή πολύ φιλέ που πάλι δεν το ήθελα, γιατί από μέσα άντε να φοράμε ένα φανελάκι, ας πούμε. Οπότε ήθελα να είναι μέτρια. Και η μόνη ωραία μέτρια πλέξη και εύκολη για τους αρχάριους, γιατί αυτή την μπλούζα είπα, θέλω να την κάνουμε όλοι όμως. Αρχάριοι, προχωρημένοι όλοι, γιατί η μπλούζα αυτή θα βγει καταπληκτική και πανεύκολη. Θα είναι χαλαρωτικό το πλέξιμο, χωρίς να μας προβληματίσει, ούτε κοψίματα, ούτε τίποτα και θα βγει μία μπλούζα όνειρο. Λοιπόν, μου συνεχίζετε έτσι μέχρι το τέλος της σειράς και μόλις φτάσω εγώ στο τέλος της σειράς κάνουμε και το γυρισματάκι και θα σας πω μετά τι θα μου κάνετε, έτσι. Λοιπόν, φτάσαμε και στο τελευταίο, θα μου μετρήσετε και τα σταυρουδάκια. Πρέπει να είναι 168 πόντους έχουμε βάλει, έτσι. Πρέπει να είναι 83 σταυρουδάκια, 83 και 83 που θέλει το κάθε χ μας είναι 166. Και 2 ιούγες δεξιά και αριστερά, 168. Άρα πρέπει να έχετε 83 σταυρουδάκια. Και ερχόμαστε εδώ λοιπόν και κάνουμε την τελευταία. Ένα ποδαράκι, η ιούγια μας είναι αυτή. Λοιπόν, 3 στον αέρα πάλι. 1, 2, 3. Και τα πράγματα τώρα είναι πάρα πολύ εύκολα. Γυρίζουμε το πλεκτό μας. Και αυτό αντιστοιχεί σε αυτό. Άρα, είδατε ότι πέφτουμε πάνω από το προηγούμενό μας σταυρουδάκι. Δηλαδή, αφήνουμε αυτό, μπαίνουμε εδώ και συνεχίζουμε να πλέκουμε πάνω από τα σταυρουδάκια μας. Πάμε πίσω και μπαίνουμε εδώ. Είναι πολύ εύκολο από εδώ και έπειτα. Το ξαναλέω, θέλω να μου το κάνετε και αρχάριοι. Να το. Δεν είναι τίποτα. Όποιος ξέρει να πλέκει ποδαράκια μπορεί να κάνει όλη τη ζακέτα. Και το πίσω κομμάτι θα φροντίσω να το κάνω με πολύ εύκολο τρόπο, ώστε να μην προβληματίσω πάλι τους αρχάριους.
Είπαμε, το πλέξιμο είναι για χαλάρωση. Δεν θα προβληματιζόμαστε ιδιαίτερα, πρέπει να χαλαρώνουμε. Να το. Είδατε πόσο εύκολα φεύγει πια. Βλέπουμε τα σταυρουδάκια, να τα. Πατάμε ακριβώς από πάνω τους. Αυτό φεύγει, παιδιά, πάρα πολύ γρήγορα. Και ειδικά με το 5 νούμερο φεύγει σφαίρα. Όπως και το άλλο με το 4,5, το Passion μετά, φεύγει πολύ εύκολα. Λοιπόν, έτσι. Όταν φτάσετε στην άλλη πλευρά πάλι θα μου κάνετε την ούγια μας, στον τελευταίο πόντο, θα φανεί μόνος του δηλαδή. Εμφανίζεται ο τελευταίος πόντος, οπότε θα σας μετρήσω εγώ τώρα, να σας πω πόσες σειρές θέλω να μου κάνετε. Λοιπόν, αυτό, θα γυρίσει λίγο την κάμερα ο Παναγιώτης επάνω, ωραία. Αυτό λοιπόν θα μου το κάνετε, ξεκινήσαμε από εδώ. Θα μου το κάνετε για 8 σειρές. Μόλις μου κάνετε τις 8 σειρές, θα ανοίξω, γιατί θα κάνουμε ένα κολπάκι εδώ, ώστε να ξεκινήσουμε μετά το Passion. Λοιπόν, θα μου κάνετε 8 σταυρουδάκια στη σειρά, έτσι. Λοιπόν, αυτό, μόλις μου κάνετε τα 8 σταυρουδάκια, εγώ ανοίγω για να συνεχίσουμε, έτσι. Τελειώσαμε τις 8 σειρές. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 σειρούλες. Κοιτάξτε πως είναι, έχει κάνει μία κουρμπίτσα το πλεκτό μας, το βλέπετε. Λοιπόν, δεν μας ανησυχεί καθόλου. Τι είπαμε ότι θα πλέξουμε με 2 βελονάκια, δεν είπαμε. Ωραία. Τι κάνουμε λοιπόν μετά τις 8 σειρές. Γι' αυτό σας είπα να σταματήσουμε εδώ. Βγάζουμε το 5. Βάζουμε το 4,5. Κάνουμε 1 στον αέρα. Εντάξει. Και αρχίζουμε να κάνουμε μία σειρά άριχτα. Εκεί. Τώρα λοιπόν θα το στρώσουμε τελείως, ώστε να δεχτεί από πάνω το χρωματιστό. Βλέπετε, σφίγγει αμέσως το πλεκτό μας. Γι' αυτό σας είπα ότι θα χρειαστούμε 2 βελονάκια. Ωραία. Σφιχτά, σφιχτά μέχρι το τέλος της σειράς θα μου το πάτε αυτό. Μία σειρούλα όλο άριχτα. Πήγε η κούρμπα. Πού πήγε η κούρμπα? Με ένα μαγικό τρόπο έγινε ίσιο. Λοιπόν, ο μαγικός τρόπος, όταν ξεχυλώνει ή όταν τελειώνουμε κασκόλ και βλέπουμε ότι, γιατί πάντα εκεί που βάζουμε τα αρχικά γαϊτανάκια είναι πιο σφιχτό από το πλέξιμό μας. Όταν λοιπόν θέλουμε να ολοκληρώσουμε κάτι και το πλέκουμε στο μάκρος, τι κάνουμε? Κάνουμε μία σειρά άριχτα με μισό νούμερο βελονάκι μικρότερο, οπότε έρχονται ακριβώς και ισοφαρίζει με το κάτω. Εάν θέλουμε μετά μπορούμε με το ίδιο βελονάκι να κάνουμε και μία σειρά βουβά, εάν θέλουμε. Αλλιώς βλέπετε πως γίνεται ακριβώς το ίδιο, δηλαδή εδώ και εδώ. Το μυστικό λοιπόν, ένα ακόμα από τα μυστικά μας, είναι ότι όταν θέλουμε να ολοκληρώσουμε μακρόστενο πράγμα στο τελείωμά του και το πλέκουμε στο μάκρος, τότε κατεβάζουμε μισό νούμερο το βελονάκι μας και κάνουμε μία σειρά άριχτα στο τέλος, ώστε να έρθει ακριβώς σαν τα γαϊτανάκια της αρχής. Εντάξει, λοιπόν, αφού λοιπόν το μάθαμε και αυτό, πάμε τώρα εδώ. Εδώ έχω φτάσει εγώ στον τελευταίο πόντο του άριχτου. Κρατάμε αυτά τα 2, όπως έχουμε μάθει δηλαδή, για να αλλάξουμε χρώμα. Πάμε τώρα. Επειδή λοιπόν είπαμε ότι το νήμα το χρωματιστό, το Passion αυτό, είναι ένα τσικ χοντρύτερο από αυτό. Αν και δεν είναι χοντρύτερο, είναι πιο φουφουλιάρικο να το πω, κάπως έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε? Περάσαμε το νέο χρώμα μας εδώ, έτσι. Και κάνουμε πλέον 3 γαϊτανάκια στον αέρα, γιατί θα ξαναξεκινήσουμε το σχέδιό μας, έτσι. Θα κάνουμε πάλι τη μονή σταυρωτή μας. Ωραία. Πάμε πίσω. Αυτό εδώ το δένουμε με αυτό. Ωραία. Αυτό εδώ το κρατάμε για να το στερεώσουμε εδώ και αυτό το περνάμε μέσα μετά με τη βελονίτσα. Εγώ το κόβω τώρα, δεν θα το περάσουμε τώρα με τη βελονίτσα, θα το περάσουμε μετά. Λοιπόν, οπότε πάει το μπλε. Τα αφήνουμε στην άκρη για να μην μας μπερδεύει. Πάμε εδώ λοιπόν, γυρνάμε. Πιάνουμε και αυτό, το οποίο το πιάνουμε από την πίσω πλευρά, έτσι να μην φαίνεται καθόλου. Εκεί. Και αρχίζουμε να πλέκουμε. Προσέξτε τώρα. Αυτό αντιστοιχεί σε αυτό. Άρα, τι κάνουμε? Πηδάμε αυτό, πάμε εδώ και κάνουμε το πρώτο μας
ποδαράκι. Ακριβώς ό,τι κάναμε και στην αρχή δηλαδή, έτσι. Λοιπόν, και πίσω. Εάν προσέξατε τώρα λοιπόν, αυτό το σταυρουδάκι έχει πέσει ακριβώς πάνω από αυτό. Με τη διαφορά ότι σφίξαμε όλο το πλεκτό μας, το κρατήσαμε δηλαδή, έτσι. Λοιπόν, αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ. Και πίσω. Και μπρος. Και πίσω. Τελειώσαμε και την κλωστή μας εδώ μεταξύ. Και είμαστε κομπλέ. Λοιπόν, και συνεχίζουμε έτσι ακριβώς ό,τι κάναμε με το ινοπνευματί. Δεν ξέρω αν φαίνεται ινοπνευματί. Είναι ινοπνευματί, παιδιά, και είναι υπέροχο. Είναι ακριβώς το χρώμα που έχει αυτό εδώ μέσα. Είναι ίδιο χρώμα με του ινοπνεύματος. Είναι καταπληκτικό χρώμα. Εγώ τρελάθηκα όταν το είδα. Βέβαια υπάρχουν και πολύ ωραία χρώματα στο Passion, αλλά αυτό εμένα μου έκανε αμέσως κάτι. Λοιπόν, συνεχίζουμε έτσι για άλλες 8 σειρές. Λοιπόν, έτσι ακριβώς, στο τέλος κανονικά, πατάμε εδώ στο τρίτο, κάνουμε 3 αλυσιδούλες στον αέρα, γυρίζουμε, αφήνουμε το πρώτο, πάμε εδώ και συνεχίζουμε να πλέκουμε τα σταυρουδάκια μας, έτσι. Λοιπόν, 8 σειρές θα μου κάνετε και με αυτό το χρώμα. Όταν τελειώσετε τις 8 σειρές θα μου κάνετε πάλι με το 4,5 όμως το βελονάκι, δεν αλλάζουμε βελονάκι ακόμα. Λοιπόν, 8 σειρές με το 4,5 και μία σειρά ακόμα άριχτα με το 4,5. Εντάξει, 8 σειρές με το χρωματιστό και το 4,5, το ξαναλέω, και μία σειρά άριχτα πάλι στο τέλος, αφού κάνουμε τα 8, με το 4,5 πάλι, έτσι. Λοιπόν, ανοίγω να συνεχίσουμε, αφού τελειώσουμε και το κομμάτι με το χρωματιστό, για να ξαναβάλουμε πάλι αυτό. Τελειώσαμε λοιπόν και τις 8 σειρές με το χρωματιστό, εδώ δηλαδή είμαστε, τελειώσαμε. Κάναμε και τη μία σειρά, τα άριχτα με το 4,5 και τώρα επειδή θα βάλουμε πλέον το πράσινο μας νήμα, πάμε να αλλάξουμε βελονάκι και να βάλουμε το 5. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Εκεί αλλάζουμε βελονάκι, βάζουμε το πεντάρι μας, πιάνουμε την κλωστούλα μας, την περνάμε από μέσα, κρατάμε αυτό σταθερά, κάνουμε 1, 2, 3 και τι κάνουμε, γυρνάμε από πίσω, κόβουμε το χρωματιστό μας που δεν το χρειαζόμαστε πια άλλο, το βγάζουμε, παίρνουμε αυτό που αφήσαμε το μικρούτσικο που είναι, να το δένουμε με το χρωματιστό για να μην μας φύγει. Εκεί. Ωραία. Αυτό το αφήνουμε να το περάσουμε προσεκτικά εδώ μέσα και πάμε τώρα να συνεχίσουμε με το μπλε. Δεν είναι μπλε, παιδιά, είναι ινοπνευματί και είναι καταπληκτικό χρώμα. Δεν ξέρω πώς δείχνει στην κάμερα, αλλά το χρώμα του δεν είναι μπλε, είναι ινοπνευματί. Αυτό θα το περάσουμε μετά μέσα, προσεκτικά, έτσι. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Αυτό εδώ λοιπόν τώρα μπορούμε να το βάλουμε εδώ, έτσι, για να μην μας ενοχλεί. Και πάμε τώρα. Κανονικά τα σταυρουδάκια μας. Ένα εδώ, ένα εδώ, ένα εδώ. Αυτό ξέρετε γιατί το κάνουμε, το άριχτο. Για να κρατήσουμε το πλεκτό μας. Να μην είναι όλο σταυρουδάκια, γιατί τα σταυρουδάκια έχουν μια ιδιαιτερότητα ότι όσο να είναι δεν το σφίγγουν το πλεκτό, είναι μια φιλέ πλέξη. Λοιπόν, εμείς θέλουμε να κρατηθεί το πλεκτό, οπότε κατά διαστήματα κάνουμε αυτή τη σειρά με το 4,5 και τα άριχτα, ώστε να κρατηθεί όλο μαζί το πλεκτό μας, η ζακέτα μας δηλαδή, η μπλούζα μας λάθος, και να μην ξεχυλώσει, να μην κρεμάσει, έτσι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Αυτό το πράγμα θα μου το κάνετε τώρα 3 σειρές με αυτό. Λοιπόν, θα μου κάνετε 3 σειρούλες με αυτά τα χ, έτσι.
τη σταυρωτή μας και μετά με το 4,5 θα κάνουμε και μία σειρά άριχτα και εκεί τελειώνει η μπλούζα μας, το βασικό της κομμάτι, έτσι, γιατί μετά έχουμε να κάνουμε τα μανίκια. Λοιπόν, αυτό. Εκεί. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ τι εννοώ. Λοιπόν, είναι 1, 2, 3 σειρές, είπαμε θα κάνουμε, είμαστε στο τελείωμα πια. 1, 2, 3 σειρές και θα μου κάνετε και μία σειρά με το 4,5 όμως, άριχτα, βλέπετε, για να μπορέσουμε να κρατήσουμε το πλεκτό μας. Αυτό. Και τελειώσαμε τα 2 κομμάτια, δηλαδή τα 2 κομμάτια που είναι μπρος και πίσω. Γιατί αυτό μετά, όπως είπαμε, θα το διπλώσουμε. Να το. Αυτό εδώ θα είναι το ένα μας πλαϊνό, αυτό θα είναι το κέντρο μας. Θα μπει το άλλο πλαϊνό μας. Έτσι πάλι. Εκεί. Αυτό θα είναι η άλλη μας πλευρά. Και όταν θα τελειώσουμε και τις 3 σειρές μαζί με το άριχτο, θα είναι πάλι το κεντρικό μας, το άλλο κεντρικό μας κομμάτι. Οπότε στην ουσία το σώμα της μπλούζας μας θα είναι έτοιμο. Έτσι, αυτό θα είναι το φάρδος της, το σώμα της μπλούζας μας θα είναι έτοιμο. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου, είπαμε 3 σειρούλες με το 5 και μία σειρά άριχτα με το 4,5 και ανοίγω για να συνεχίσουμε να κάνουμε τα μανίκια μας. Κάναμε λοιπόν τις 3 σειρούλες και τη σειρά με τα άριχτα, οπότε περνάμε αυτό εδώ και το κλείνουμε και είναι και το δεύτερο κομμάτι μας έτοιμο. Πάμε να τα δούμε και τα δύο. Λοιπόν, η μπλούζα μας είναι αυτή. Έτσι, λοιπόν, αυτό μετά θα ανοίξει εδώ, θα ραφτεί από εδώ και κάτω για να μας κάνει το V και στην πίσω πλευρά αυτό το κομμάτι που θα μείνει θα πλέξουμε ένα πολύ ωραίο τρίγωνο κομμάτι, να το βάλουμε πίσω για να έχουμε, επειδή είναι χειμωνιάτικη, ένα πολύ ωραίο σβέρκο. Έτσι, λοιπόν, αφού είμαστε λοιπόν έτοιμοι εδώ, αυτά τα αφήνουμε στην άκρη τα 2 κομμάτια και πάμε να βάλουμε μπρος τα μανίκια. Λοιπόν, το ένα μανίκι, όπως καταλάβατε, εγώ το έχω έτοιμο. Μη σας κάνει εντύπωση που είναι λίγο κοντό. Εκεί θα γίνει, αυτό είναι το φάρδος του μανικιού μας. Μη σας κάνει εντύπωση που είναι λίγο κοντό, επειδή ακριβώς αυτά τα 2 κομμάτια θα ανοίξουν, θα μας κατεβεί αρκετά χαμηλά στον ώμο. Οπότε αυτό είναι μετρημένο. Αυτό λοιπόν είναι 68 πόντους. Οπότε εμείς θα βάλουμε, έχω βάλει εδώ πέρα 69 στο βελονάκι μου, 69 γαϊτανάκια, γυρνάμε στο πρώτο και κάνουμε 68 άριχτα με το βελονάκι το νούμερο 5. Είπαμε ότι 2 νήματα που δεν είναι του ιδίου πάχους μπορούμε να τα μεταχειριστούμε, να μην έχουν φοβερά μεγάλη διαφορά, έτσι παιδιά, να είναι δηλαδή περίπου, να μην είναι ακριβώς. Τι κάνουμε λοιπόν? Στο χοντρό το νήμα βάζουμε ψηλότερο βελονάκι, ώστε να έρθει ίσα με το ψηλό. Αυτό. Οπότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε 2 νήματα παρόμοιου πάχους, αρκεί να εναλλάσσουμε τα βελονάκια. Και επειδή εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το χρωματιστό και ήθελα να το μεταχειριστώ μαζί με το ινοπνευματί, γιατί πήγαιναν υπέροχα και δεν ήθελα να πάει χαμένος αυτός ο συνδυασμός, γι' αυτό παίζουμε με τα βελονάκια. Και αυτό το παιχνίδι μπορεί να είναι και πάρα πολύ χρήσιμο για άλλα πράγματα που θα κάνουμε αργότερα ή που θα κάνετε κι εσείς μόνοι σας. Έτσι, θα μου αλλάζετε το βελονάκι. Στο χοντρό το νήμα θα μου βάζετε πιο ψηλό βελονάκι. Και θα έρχεται μία ή άλλη. Έτσι. Λοιπόν, μου κάνετε όλη τη σειρά με άριχτα μέχρι το τέλος και ανοίγουμε μετά να αρχίσουμε πάλι την πρώτη σειρά του πλεκτού μας, αλλά με το 5 νούμερο από τη στιγμή που πλέκουμε με το ινοπνευματί. Τελειώσαμε τη σειρούλα με τα άριχτα, πάμε να ξεκινήσουμε το σχεδιάκι μας, 3 στον αέρα, γυρίζουμε, πηδάμε αυτό, πάμε εδώ και αρχίζουμε να κάνουμε τη μονή μας σταυρωτή. Το σχέδιο όμως το κανονικό. Έτσι. Στο τέλος λοιπόν θα μας μείνει ένας πόντος όπου θα κάνουμε ένα ποδαράκι. Έτσι. Λοιπόν, πάμε μέχρι το τέλος της σειράς και ανοίγω για να σας πω ακριβώς τι θέλω να μου κάνετε. Λοιπόν, κάναμε την πρώτη σειρά μας με τη μονή σταυρωτή.
Τι θέλω τώρα να μου κάνετε. Εδώ θα τα γράψουμε αναλυτικά. Λοιπόν, είναι 2, 4, 6, 8 μπλε. Λοιπόν, 8 σειρές μπλε, βελονάκι, 5. Έτσι. Κάνουμε μετά, εδώ. Μία σειρούλα άριχτα, μία σειρά άριχτα, πάλι με μπλε, βελονάκι, 4,5 για να σφίξει. Εντάξει, προχωράμε. Χρωματιστό. 2, 4, 6, 8, 10 σειρές. Γράφουμε λοιπόν. 10 σειρές, χρωματιστό, βελονάκι, 4,5. Μία σειρά πάλι άριχτα, πάλι με το χρωματιστό, βελονάκι πάλι 4,5. Και πάμε τώρα. Το τελευταίο μας κομμάτι είναι αυτό, όπου έχουμε 2, 4, 6, 8, πάλι, πάμε να γράψουμε, 8 σειρές, μπλε, βελονάκι, νούμερο 5 και μία σειρά άριχτα, πάλι με μπλε, βελονάκι, νούμερο 4,5. Αυτό είναι το μανίκι μας. Πάμε να ανακεφαλαιώσουμε εδώ, να τα δούμε κοντά. Λοιπόν, έχουμε 8 σειρές μπλε με 5 νούμερο βελονάκι. Μόλις τελειώσουμε τις 8 σειρούλες μπλε, κάνουμε μια σειρούλα άριχτα με 4,5 να κρατήσουμε το πλεκτό μας. Πάμε και κάνουμε 10 σειρές με το χρωματιστό, βέβαια με 4,5 γιατί είπαμε είναι λίγο πιο χοντρούλι. Και όταν τελειώνουμε κάνουμε και μία σειρά άριχτα πάλι με 4,5. Εδώ. Ξεκινάμε μετά με το πεντάρι μας το μπλε και ολοκληρώνουμε τις 8 τελευταίες σειρούλες κάνοντας μία σειρά άριχτα με το 4,5. Και το μανικάκι μας είναι έτοιμο. Λοιπόν, αυτά θέλω να μου κάνετε. Είναι ακριβώς το πλέξιμό μας η μονή σταυρωτή. Δεν έχει καμία δυσκολία. Είναι όπως πλέξαμε ολόκληρη τη ζακέτα. Μόνο που θα γίνουν αυτές εδώ οι εναλλαγές στα χρώματα και στο βελονάκι. Αυτό θέλω να προσέξετε. Ο Παναγιώτης αυτό το χαρτάκι θα σας το έχει βάλει στο πάνω μέρος ώστε να το βλέπετε συνεχώς. Έτσι. Θα το έχει βάλει, θα καρφιτσωθεί στο πάνω μέρος του βίντεο, οπότε αυτό το κομμάτι μέχρι να τελειώσει το μανίκι θα το έχετε πάντα μπροστά σας. Εντάξει, λοιπόν τελειώστε μου το μανίκι και ανοίγουμε μετά να μοντάρουμε τη ζακετούλα μας και να κάνουμε το πίσω κομμάτι το τρίγωνο. Τελειώσαμε λοιπόν και το δεύτερο μανικάκι μας, έχουμε τα δύο μανίκια έτοιμα, έτσι εδώ θα το ράψουμε εδώ και θα το ράψουμε και εκεί. Πάμε τώρα να σας δείξω επάνω στην Κλάρα τι ακριβώς κάνουμε. Λοιπόν, εδώ θα ραφτεί. Είναι τα δύο κομμάτια τα ίσια που κάναμε. Θα ραφτεί εδώ, θα ραφτεί εδώ, θα ραφτεί εδώ. Εδώ θα μπουν τα μανικάκια μας και εδώ σε αυτό το σημείο θα μπουν τα μανικάκια μας. Και πίσω, γι' αυτό σας λέω ότι είναι πάρα πολύ εύκολη μπλούζα, μένει ένα τρίγωνο. Αυτό λοιπόν το τρίγωνάκι θα πάμε τώρα να το καλύψουμε. Εάν θα κάνουμε ένα πολύ ωραίο τρίγωνο δηλαδή που θα φτάνει μέχρι εδώ, οπότε δεν θα έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα, θα είναι μια μπλούζα κανονικότατη. Βέβαια, όποιος θέλει την κάνει με το χρωματιστό και όποιος θέλει την κάνει με το υνοπνευματί. Ό,τι θέλει ο καθένας. Λοιπόν, εγώ εδώ σας έχω ετοιμάσει, κοιτάξτε, βλέπετε, εκεί. Αυτό λοιπόν θα μπει εδώ και θα ολοκληρωθεί η μπλούζα μας πίσω γιατί την έχουμε κάνει σε καλοκαιρινή. Δεν μας πείραζε να είναι έξω η πλατούλα, αλλά τώρα το χειμώνα μας πειράζει. Οπότε θα κάνουμε αυτό πραγματάκι και τελείωσε. Τώρα, εάν κάποιος δεν θέλει να το κάνει σε αυτό το χρώμα, μπορεί να το κάνει σε αυτό το χρώμα, έτσι. Εγώ θα το κάνω τώρα μαζί σας στο υνοπνευματί. Απλώς έκανα αυτό το κομματάκι για να δείτε τι ακριβώς θα κάνουμε, έτσι. Και το έβαλα και πάνω στην κούκλα για να δείτε ακριβώς πώς θα το μοντάρουμε. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε το τριγωνάκι μας, έτσι, μαζί. Λοιπόν, και επειδή εδώ έχει γίνει ένας χαμούλης, περιμένετε να μαζέψουμε αυτά τα πραγματάκια από εδώ.
Να βάλουμε στην άκρη και να πάρουμε μόνο αυτό που χρειαζόμαστε και να αρχίσουμε να πλέκουμε. Λοιπόν, βάζουμε 6 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Λοιπόν, τα 3 γαϊτανάκια από τα 6 είναι ένα ποδαράκι. Δηλαδή 1, 2, 3 είναι ένα ποδαράκι. Εμείς λοιπόν αφήνουμε άλλο ένα γιατί θα κάνουμε το χ μας. Δηλαδή αφήνουμε 1, 2, 3, 4 και μπαίνουμε στο πέμπτο, έτσι. Στο πέμπτο. Και κάνουμε ένα ποδαράκι. Γυρνάμε, παίρνουμε, γυρνάμε πίσω και κάνουμε το χ μας. Λοιπόν, παίρνουμε και μπαίνουμε και στο τελευταίο και κάνουμε άλλο ένα ποδαράκι, οπότε έχουμε στην ουσία ένα ποδαράκι, εδώ, το χ μας και άλλο ένα ποδαράκι. Το βλέπετε? Λοιπόν, πάμε τώρα να το μεγαλώσουμε αυτό, έτσι, να το ανοίξουμε. Τι κάνουμε? 1, 2, 3, που αυτό είναι ένα ποδαράκι, έτσι. Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε το χ μας. Εμείς όμως θέλουμε να δημιουργήσουμε άλλο ένα. Και τι κάνουμε? Παίρνουμε και πατάμε από τα 2 που έχουμε σε αυτό. Έτσι είναι 2 εδώ που έχουμε το χ μας, πατάμε σε αυτό. Λοιπόν, κάνουμε ένα ποδαράκι και παίρνουμε και μπαίνουμε σε όλο αυτό το κενό για να δημιουργήσουμε άλλο ένα. Να κάνουμε το χ μας δηλαδή. Εδώ λοιπόν κάνουμε το αντίθετο. Μπαίνουμε μέσα στο κενό και κάνουμε το πρώτο και παίρνουμε και μπαίνουμε μέσα στη δεύτερη τρυπούλα εδώ πίσω και κάνουμε το πρώτο. Δηλαδή δημιουργήσαμε άλλο ένα χ. Πατήσαμε δηλαδή στο κενό εδώ και στο κενό εκεί, χρησιμοποιήσαμε και τις 2 τρυπούλες από το πρώτο μας χ και τα κάναμε 2 αυτά. Λοιπόν, παίρνουμε τώρα και πατάμε και εδώ για να κάνουμε το τελικό μας. Λοιπόν, θα το ξανακάνουμε παραπάνω, οπότε θα το καταλάβετε. 1, 2, 3. Εδώ δεν αλλάζει κάτι. Πλέκουμε κανονικά με τα 2 μας, τα χ. Δηλαδή, μπαίνουμε εδώ κανονικά. Μπαίνουμε πίσω κανονικά. Σε αυτές τις σειρές, τις δεύτερες, δηλαδή τις από πίσω σειρές, δεν αλλάζει κάτι. Μπαίνουμε εδώ πάλι. Πίσω κανονικά. Μπαίνουμε εδώ και κάνουμε το τελικό μας. Κάναμε λοιπόν 1 στην αρχή, 2, 2, έτσι, 1, 2, 2. Τώρα πάμε να τα κάνουμε αυτά 3 και κάνουμε ακριβώς την ίδια αύξηση, προσέξτε με λίγο, 1, 2, 3. Θα χρησιμοποιήσουμε αυτό με το κενό αυτουνού για να κάνουμε το χ, ώστε να κερδίσουμε 1. Δηλαδή μπαίνουμε, πατάμε εδώ, παίρνουμε και μπαίνουμε στο πίσω κενό. Οπότε έχουμε κερδίσει 1 από εδώ. Λοιπόν, εδώ λοιπόν τα παίρνουμε τώρα με τη σειρά. Αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ, κάνουμε το χ. Γυρίζουμε πίσω και πατάμε στην τρυπούλα που αφήσαμε. Εδώ λοιπόν τώρα μας έχει μείνει μία τρυπούλα. Για να μπορέσουμε να κάνουμε το χ, τι κάνουμε? Χρησιμοποιούμε το κενό αυτό και μετά μπαίνουμε και στην τρυπούλα που μας έχει μείνει. Αυτή. Ωραία, βγήκε και το τελευταίο χ. Τι μας έχει μείνει τώρα? Η ούγια μας. Κάνουμε και την ούγια. Θα το ξανακάνουμε πάλι από πάνω, οπότε θα το ξαναδείτε. Λοιπόν, τα κάναμε 3. Τα βλέπετε 1, 2, 3 τώρα. Στην από πάνω σειρούλα συνεχίζουμε με 3. Δηλαδή, ανά 2 αλλάζουμε για να καταλάβετε. Όταν κάνουμε 3, κάνουμε άλλο ένα με 3, μετά προσθέτουμε, κάνουμε 4, άλλο ένα με 4 και πάει έτσι. Λοιπόν, εδώ λοιπόν δεν αλλάζει κάτι. Μπαίνουμε από πάνω ακριβώς και κάνουμε ό,τι κάναμε σε όλη μας την μπλούζα.
Ωραία. Και εδώ. Αυτός είναι ένας πάρα πολύ ωραίος τρόπος να κάνετε και μια τριγωνική εσάρπα, αυξάνοντας σε κάθε σειρά φυσικά, όχι σειρά παρά σειρά όπως κάνουμε εμείς εδώ, αλλά θα μπορούσατε να την κάνετε μια πολύ ωραία εσάρπα με τη μονή σταυρωτή. Αυτή είναι ένας τρόπος για να κάνουμε και σαρπούλα. Λοιπόν, 1, 2, 3. Πάμε. Εδώ λοιπόν τώρα θέλουμε να προσθέσουμε. Τι κάνουμε? Παίρνουμε την τρύπα αυτή και πατάμε και εδώ μέσα ώστε να προσθέσουμε ένα πόντο. Άρα χρησιμοποιούμε αυτή την τρύπα την πρώτη. Παίρνουμε και μπαίνουμε στο κενό και κάνουμε το πρώτο χ. Τώρα λοιπόν πάμε να αλλάξει. Αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ και ξαναγυρνάμε πίσω. Αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ και ξαναγυρνάμε πίσω. Εδώ όμως τώρα μας έχει μείνει ένα μοναχούλι του. Το βλέπετε? Να το, να το. Αυτό λοιπόν για να το σταυρώσουμε θα πρέπει να μπούμε μία φορά στο κενό και μία φορά στην τρυπούλα που έχουμε αφήσει τη μόνη της. Και την ούγια μας. Πόσα έχουμε τώρα εδώ? Έχουμε 4. Πάμε πίσω πάλι με 4. Έτσι. 1, 2, 3. Και πάμε πίσω με 4. Εδώ δεν αλλάζει κάτι. Αφήνουμε το πρώτο, μπαίνουμε στο δεύτερο. Αυτή είναι η κανονική μας σειρά. Οπ. Τι κάναμε? Ωραία, μάγκωσε. Ωραία. Και μετά θα το κάνουμε 5. Και μετά θα το κάνουμε 6. Και μετά θα το κάνουμε 7. Και τέλος. Λοιπόν, πόσα έχουμε τώρα εδώ? 4. Ωραία. Λοιπόν, εδώ λοιπόν τώρα έχουμε 4. Σε αυτή τη σειρά μόλις γυρίσουμε θα πρέπει να τα κάνουμε 5. Θα γυρίσουμε πάλι με 5. Θα πάμε με 6, θα γυρίσουμε με 6 και μετά θα το κάνουμε με 7. Και τέλος. Δεν γυρνάμε στο 7, σταματάμε στο 7. Έτσι. Λοιπόν, εδώ τώρα θα πατήσουμε πάλι. Μία φορούλα σε αυτή την τρυπούλα και μία φορούλα πίσω για να κερδίσουμε μία τρύπα. Αυτό θα πάει με αυτό, αυτό θα πάει με αυτό, αυτό θα πάει με αυτό και θα μας μείνει και μία τρυπούλα εδώ. Αυτή λοιπόν την τρυπούλα θα πατήσουμε μια φορά εδώ και μια φορά στην τρυπούλα. Και την ούγια μας. Αυτό. Κάθε φορά με τον ίδιο τρόπο θα κάνουμε αύξηση. Τώρα λοιπόν είμαστε, είπαμε, 1, 2, 3, 4. Θα μου το φτάσετε 4 στο 7, δηλαδή θα μου κάνετε 5, 5, 6, 6 και 7. Και τελείωσε. Και θα ανοίξουμε μετά να το δούμε ολοκληρωμένο και να δούμε πώς θα το ενώσουμε επάνω στην πλατούλα. Αφού λοιπόν τώρα φτιάξαμε όλα τα κομμάτια, πάμε να ράψουμε. Εκεί. Αυτό λοιπόν τώρα είναι το πίσω μέρος. Έτσι. Τι κάνουμε? Παίρνουμε τη βελονίτσα μας, την οποία βελονίτσα μας... όχι, την βρήκαμε. Παίρνουμε τη βελονίτσα μας και αρχίζουμε να ράβουμε ένα με ένα. Απ' την ανάποδη όμως. Ένα λεπτό να το γυρίσουμε. Περάσουμε. Όπου την περάσαμε. Λοιπόν, εδώ είναι η καλή μας πλευρά. Ναι, αυτή είναι η καλή μας πλευρά. Άρα, εμείς θέλουμε να το ράψουμε μέχρι εδώ για να μην ξεχαστούμε. Εκεί. Και το γυρνάμε από την ανάποδη για να είμαστε σωστοί. Λοιπόν, να το βγάλουμε αυτά. Εμείς θέλουμε από εδώ και κάτω να το ράψουμε. Το γυρνάμε από την ανάποδη. Εκεί. Εκεί. Και αρχίζουμε να ράβουμε. Το γυρίσουμε και αυτό από την
ανάποδη. Εκεί. Πού είναι, γιατί μπερδευτήκαμε τώρα. Εδώ λίγο. Εντάξει, θα ξεμπερδευτούμε. Εντάξει. Από εδώ μέχρι εδώ το ράβουμε πόντο-πόντο, προσεκτικά. Ξαναπεράσουμε γιατί μπερδέψαμε τις κλωστές εδώ πέρα. Ωραία. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ και πιάνουμε τον πρώτο πόντο. Εκεί. Πάμε εδώ και πιάνουμε το δεύτερο. Ένα με ένα. Πολύ προσεκτικά. Εκεί. Κοιτάξτε τι ώρα που φαίνεται από μπροστά, δεν φαίνεται τίποτα. Να το. Λοιπόν, έτσι ακριβώς θα το ράψουμε μέχρι εδώ. Και ανοίγω, μόλις το ράψουμε όλοι, να συνεχίσουμε στην πίσω πλευρά. Φτάσαμε λοιπόν στο σημείο που είναι το άνοιγμα. Εδώ τι κάνουμε τώρα. Πάμε εδώ, φέρνουμε το κομμάτι που έχουμε πλέξει, το βάζουμε εδώ και βάζουμε καρφιτσούλες εδώ, προσεκτικά, εκεί. Δηλαδή στην ουσία αυτή η μπλούζα, κορίτσια και αγόρια μου, είναι 4 ίσια κομμάτια και ένα τριγωνάκι. Αυτό είναι όλο. 4 ίσια κομμάτια, το ένα πλαϊνό, το άλλο πλαϊνό. Ωραία. Και 2 μανικάκια. Και ένα τριγωνάκι για πίσω. Τίποτα άλλο. Εδώ μεταξύ στην ουσία έχουμε κάνει, αν το καταλάβατε, 4 μπλούζες. 2 με βελόνες και 2 με βελονάκι. Γιατί την καλοκαιρινή την μπλουζίτσα που δεν έχει μανίκια μπορείτε να την κάνετε ακριβώς όπως κάναμε αυτό. Οπότε θα έχετε μια καλοκαιρινή χωρίς τα μανίκια. Έτσι. Λοιπόν, εδώ, να το. Τι κάνουμε τώρα λοιπόν, παίρνουμε εδώ και συνεχίζουμε. Αυτό είναι το πίσω μας μέρος, άρα συνεχίζουμε εδώ. Εκεί. Βλέπετε τι κάνω, παίρνω από εδώ και λίγο από εδώ. Από εδώ και λίγο από εδώ. Εκεί. Αφού τελειώσω λοιπόν αυτή την πλευρά, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο ράβω και την απέναντι. Και αυτή την πλευρά, έτσι. Λοιπόν, εγώ τώρα τι θέλω από εσάς. Καταλάβατε πως το ράβουμε, έτσι είναι εύκολο, δεν είναι τίποτα. Έχουμε ξαναράψει πάρα πολλά πλεκτά. Λοιπόν, θα μου ράψετε αυτό. Λοιπόν, να το πιάσουμε εκεί. Λοιπόν, θα μου ράψετε το κομματάκι αυτό. Μετά θα μου γυρίσετε τη μπλουζίτσα μας έτσι και με τον ίδιο ακριβώς τρόπο θα μου ράψετε από εδώ μέχρι εδώ. Είναι από την ανάποδη, έτσι. Όλη η μπλούζα μας αυτή τη στιγμή είναι από την ανάποδη. Μην μπερδευτούμε. Εδώ λοιπόν θα αρχίσετε από εδώ προς τα επάνω και θα μου ράψετε και το μπροστινό κομμάτι με τον ίδιο τρόπο. Εγώ λοιπόν μετά θα ανοίξουμε για να σας δείξω μέχρι που θα μου ράψετε τα μανίκια. Οπότε τα μανίκια δεν θα μου τα ράψετε. Θα μου ράψετε το μπρος και το κομματάκι το πίσω. Εντάξει. Και ανοίγω μετά να φτιάξουμε μαζί τα μανίκια. Αυτή λοιπόν παιδιά είναι η μπλούζα μας. Δεν είναι υπέροχη. Λοιπόν, είναι από την ανάποδη γυρισμένη γιατί ράψαμε πίσω. Βάλαμε το τριγωνάκι της.
Ράψαμε και το μπροστινό κομμάτι, αφήσαμε το V. Τώρα όποιος θέλει μπορεί να τα αφήσει λίγο πιο χαμηλά το V. Εγώ δεν ήθελα πολύ βαθύ γιατί είναι χειμώνας, έτσι. Λοιπόν, και είμαστε σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα δύο μανικάκια. Το ένα μανίκι το έχω ανοιχτό για να το δείτε, όπως το φτιάξαμε, και το άλλο το έραψα. Το έχω γυρίσει από την καλή, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να βάλουμε σημάδια. Καλά, θα ράψουμε το μανικάκι μας, θα αφήνουμε λίγο όμως για μετά. Και πάμε εδώ τώρα να βάλουμε σημάδια, να δούμε σε ποιο σημείο ακριβώς θα αρχίσουμε να ράβουμε. Γιατί θα πρέπει να ραφτεί από εδώ και κάτω. Δεν το έχουμε ράψει, βλέπετε. Τα πλαϊνά είναι ανοιχτά. Τα πλαϊνά όμως για να τα ράψουμε πρέπει πρώτα να μετρήσουμε το μανικάκι. Οπότε το μανικάκι μας πάει, ένα λεπτό, να βάλουμε τον ποντοδείκτη μας, εδώ. Βλέπετε, εκεί πάει το μανικάκι μας. Και για να είμαστε σωστοί, μετράμε λοιπόν τώρα πόσα έχουμε εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ανάμεσα στο 13 και στο 14. Πάμε και από την άλλη πλευρά. Αφού τη διπλώσουμε λοιπόν καλά την μπλούζα μας, πάμε να μετρήσουμε και από εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ανάμεσα στο 13 και στο 14. Είμαστε εδώ. Να το δούμε και κανονικά, να είμαστε ακόμα πιο σίγουροι. Είμαστε μια χαρά. Έτσι, να. Λοιπόν, οπότε, από εδώ και κάτω μέχρι εδώ, αυτό το κομμάτι. Και από εδώ και κάτω μέχρι εδώ, είμαστε από την ανάποδη, το λέω πάλι, έτσι. Μου το ράβετε προσεκτικά, πόντο-πόντο, όπως ράψαμε και το μπρος και το πίσω μας. Έτσι, πάει αυτό. Ερχόμαστε στο μανίκι. Αυτό είναι ραμμένο. Πάμε να ράψουμε το άλλο. Θέλω να μου προσέξετε πάρα πολύ ποια είναι η καλή και ποια είναι η ανάποδη. Λοιπόν, η καλή πλευρά του μανικιού είναι εδώ που έχουμε πιάσει τους πόντους και έχει αυτή την εμφάνιση. Όχι αυτή, όχι εδώ, αυτή την εμφάνιση. Αυτό είναι η καλή μας πλευρά, έτσι. Άρα, αφού είμαστε στην καλή πλευρά, το διπλώνουμε για να βρεθούμε στην ανάποδη. Και ράβουμε τώρα, έχουμε αφήσει και σπαγκάκι μπόλικο, εδώ, νήμα, και αρχίζουμε τώρα να ράβουμε πόντο-πόντο. Πάμε λίγο να το ξεκινήσουμε. Δηλαδή ράβουμε τα πλαϊνά της μπλούζας και το μανικάκι μας. Και η μπλουζίτσα μας είναι έτοιμη. Δηλαδή αυτή η μπλούζα, για να καταλάβουμε, είναι ένα κομμάτι αυτό. Ένα κομμάτι αυτό 2. Ένα κομμάτι αυτό 3. Ίσια κομμάτια, έτσι. Ένα κομμάτι αυτό 4. Και η μόνη της, ας πούμε, δυσκολία, που δεν είναι καν δυσκολία, είναι το τριγωνάκι πίσω. Αυτό. Τίποτα άλλο. Που αν θέλετε το κάνετε μπλε, αν θέλετε το κάνετε μπριμέ, ό,τι θέλετε, έτσι. Γιατί αυτή μπορεί να την κάνετε και μονόχρωμη. Ό,τι θέλετε την κάνετε, έτσι. Λοιπόν, όταν θα τα τελειώσουμε, θα σας πω πόσες μπλούζες έχουμε φτιάξει με αυτόν τον τρόπο. Και θα τρελαθείτε, γιατί στην ουσία έχουμε κάνει 4 μπλούζες, όχι μία. Έτσι. Θα σας κάνει μεγάλη εντύπωση, αλλά επειδή έχουμε κάνει και την καλοκαιρινή, θα σας κάνει μεγάλη εντύπωση γιατί έχουμε κάνει 4 μπλούζες. Λοιπόν, ένα με ένα. Το βλέπετε? Εδώ είναι τα σπαγκάκια που βάλαμε που πιάσαμε τους αρχικούς πόντους. Και εδώ είναι ο πόντος που τελειώσαμε. Λοιπόν, πρέπει ένα σπαγκάκι να αντιστοιχεί σε ένα από αυτά που τελειώσαμε. Δηλαδή, ένα σπαγκάκι αυτό, το βλέπετε, και ένας πόντος από εδώ. Πάμε να το ξανακάνουμε. Ένα σπαγκάκι που πιάσαμε στην αρχή, με τα γαϊτανάκια στον αέρα που κάναμε, και εδώ είναι ο πόντος που έχουμε τελειώσει. Εκεί και εκεί. Εντάξει, έτσι ακριβώς θα μου ράψετε όλο το μανικάκι. Ένα εδώ και ένα μες στον πόντο που τελειώσαμε. Εκεί. Έτσι. Λοιπόν, θα μου το ράψετε όλο το μανίκι και με τον ίδιο ακριβώς τρόπο θα μου ράψετε και τα πλαϊνά. Έτσι. Ένα από εδώ και ένα από εκεί. Αυτό θέλω. Ράψαμε και το άλλο μανίκι. Ράψαμε και το πλαϊνό μας. Έτσι. Αυτό, ξαναλέω, είναι από την ανάποδη το πλεκτό μας, έτσι. Το μανίκι μας είναι από την καλή. Έτσι βάζουμε πάντα τα μανίκια στα πλεκτά.
το πλεκτό μας το γυρίζουμε στην ανάποδη και το μανίκι το έχουμε στην καλή. Μη μου τα μπλέξετε. Αυτό, να το προσέχετε παντού. Βελόνες, βελονάκι, αυτό ισχύει για όλα, έτσι. Λοιπόν, τα δύο μανίκια είναι γυρισμένα από την καλή. Ξαναλέω, το πλεκτό είναι από την ανάποδη. Τι κάνουμε λοιπόν? Παίρνουμε το μανίκι και το χώνουμε μέσα. Έτσι κάνουμε πάντα. Βελόνες, βελονάκι. Λοιπόν, παίρνουμε τη ραφή εδώ που έχουμε. Τη ραφή μας την κάτω. Και τη φέρνουμε εκεί. Βάζουμε ένα ποντοδείκτη. Να κρατήσουμε τις δύο ραφές. Τώρα να μπει καλά. Ένα λεπτό, να το βάλουμε καλά για να το κρατήσει καλά. Εκεί. Ωραία. Λοιπόν, τεντώνουμε αυτό, τεντώνουμε και αυτό. Βλέπετε τι κάνω? Εκεί. Το τεντώνουμε καλά και πάμε και βάζουμε και ένα ποντοδείκτη εδώ. Να το ξαναπώ, δεν πειράζει. Λοιπόν, η μπλούζα από την ανάποδη, το μανίκι από την καλή το βάλαμε μέσα. Γιατί τώρα όλη η καλή πλευρά του πλεκτού μας είναι από τη μέσα πλευρά, γι' αυτό το κάνουμε αυτό, έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε λοιπόν τώρα τη βελονίτσα μας, ερχόμαστε στο κάτω μέρος, εκεί, και ξεκινάμε να ράβουμε. Να περάσει μέσα για να βγάλουμε τον ποντοδείκτη. Ωραία, αυτό δεν χρειάζεται πια. Τον βγάζουμε. Και τι κάνουμε? Ερχόμαστε εδώ. Έτσι ξεκινάμε να ράβουμε. Κάνουμε ένα κομπάκι και άλλο ένα κομπάκι και μετά ερχόμαστε εδώ και αρχίζουμε να ράβουμε το μανικάκι μας. Τώρα θέλετε να το ράψετε έτσι. Προσέξτε με λίγο. Αν θέλουμε μπορούμε να το ράψουμε και έτσι. Και αυτό είναι ωραίο ράψιμο. Είναι ένα άλλο στυλ ραψίματος. Εκεί. Μια από εδώ, μια από εκεί. Και ράβεται ωραιότατα. Προσέχουμε μόνο όταν θα το τεντώνουμε να φτάνουμε στη μέση. Εκεί. Έτσι. Γι' αυτό έχουμε βάλει τον ποντοδείκτη. Για να είμαστε εκεί. Ωραία. Οπότε μου το πάτε τώρα γύρω και μόλις φτάσουμε εδώ το στερεώνουμε και το μανικάκι μας έχει τελειώσει. Ράψαμε το μανικάκι, να το πάμε από την καλή πλευρά τώρα να δούμε τι έχουμε κάνει. Κάναμε τη μία πλευρά, την άλλη θα την κάνετε με την ησυχία σας. Πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Να το μανίκι μας. Αυτό είναι. Λοιπόν. Να τη δούμε όλη την μπλούζα μας. Ένα λεπτό να το γυρίσουμε μόνο γιατί είναι από την ανάποδη. Από αυτή την πλευρά δεν το έχουμε ράψει. Οκ. Λοιπόν, σιώσουμε αυτό. Λοιπόν, είμαστε εκεί. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η μπλούζα μας. Αυτή. Δεν είναι υπέροχη, παιδιά? Βλέπετε τι ωραία που ήρθε και το μανίκι του είναι ακριβώς στους 20. Πάμε να τη μετρήσουμε. Ναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Εδώ είμαστε στους 20 πόντους όπως είναι μια κανονική μανικοκόλληση. Έτσι. Αν το μπρατσάκι μας είναι πιο φαρδί, τι κάνουμε? Αυξάνουμε τους πόντους αυτούς. Δηλαδή, αντί για, ξέρω εγώ πόσους βάλαμε, 2, 4, 8, αντί 8 κάνουμε 10 από εδώ και 10 το άλλο μπλε. Οπότε αυτομάτως φτάνουμε στους 24 πόντους. Έτσι, αν το μπρατσάκι μας είναι πιο φαρδί. Πάμε εδώ τώρα. Εδώ πέρα έχουμε 52 πόντους. Επειδή αυτό έχει ένα άνοιγμα, εδώ το έχει πάρει μέσα, ωραία να το βγάλουμε. Λοιπόν, φτάνει μέχρι και τους 56 να το τεντώσουμε. Το βλέπετε? Κανονικά είναι στους 52, εκεί. Αλλά εάν το τεντώσουμε φτάνει στους 56. Άρα όσοι έχουν γοφό μέχρι 56 πόντους δεν αλλάζουμε τίποτα. Είναι εκεί. Το βλέπετε? Ωραία. Όσοι τώρα έχουν μεγαλύτερη περιφέρεια, τι θα κάνουμε? Εδώ πέρα, όπως πλέξαμε τα κομμάτια, έτσι, εδώ πέρα βάλαμε 3 σειρές μπλε. Μπορούμε λοιπόν αυτές να τις κάνουμε 5 σειρές από εδώ και 5 σειρές, γιατί αυτό έχει πλεχτεί στο έτσι. Στο έτσι.
Ωραία. Κάναμε κανονικά 8, 8 και 3. Εάν είναι φαρδύτερη περιφέρεια, κάνουμε 8, 8 και 5 και 6 εδώ στη μέση. Δεν μας νοιάζει καθόλου. Έτσι. Ενώνουμε κανονικά. Το υπόλοιπο δεν αλλάζει καθόλου. Ούτε το τριγωνάκι μας πίσω αλλάζει. Έτσι, γιατί ο σβέρκος είναι ένας φυσιολογικός σβέρκος. Οπότε μεγαλώνει το μανίκι από τα μπλε, από τις σειρές της μπλε, και το δεξί και το αριστερό πλαϊνό μεγαλώνει από το τελείωμα. Ξεκινήσαμε από εδώ, το πήγαμε έτσι. Εδώ λοιπόν απλώς προσθέτουμε σειρές. Έτσι. Δηλαδή είναι ένα πατρόν που είναι για όλα τα μεγέθη. Να δούμε λίγο και το μάκρος του. Λοιπόν, το μάκρος είναι στα 65 εκατοστά. Ακριβώς. Εάν τώρα εμείς το θέλουμε πιο μακρύ, βάζουμε στους αρχικούς πόντους 10-20 πόντους ακόμα, ώστε αυτό το κομμάτι μας όλο μαζί να μακρύνει, εάν το θέλουμε πιο μακρύ. Έτσι. Αυτό είναι στους 65 πόντους. Είναι ένα κανονικό μάκρος. Έτσι. Λοιπόν, τι θέλω εγώ να μου κάνετε τώρα? Θέλω να μου ράψετε το πλαϊνό από την ανάποδη. Το έχω γυρίσει από την καλή τώρα, θα το γυρίσετε από την ανάποδη, έτσι. Λοιπόν, θα μου ράψετε από εδώ μέχρι εδώ το πλαϊνό και μετά θα μου βάλετε το μανίκι, αυτό θα είναι από την ανάποδη, το μανίκι θα είναι από την καλή, θα μου το βάλετε μέσα και θα πιάσετε εδώ με εδώ, αφού μου βάλετε το μανίκι μέσα, εδώ με εδώ, θα μου βάλετε και ένα ποντοδείκτυ εκεί και θα μου το ράψετε. Αυτό. Ώστε να έχουμε σχεδόν ολοκληρώσει την μπλούζα μας. Λοιπόν, μόλις τα ράψουμε και αυτά, ανοίγω να συνεχίσουμε. Λοιπόν, η υπέροχη μπλούζα μας είναι έτοιμη. Δηλαδή έγινε ένα κόσμημα. Κόσμημα και πανεύκολη. Λοιπόν, ανακεφαλαιώνουμε. 2 κομμάτια, ένα έτσι και ένα έτσι. 2 κομμάτια ίσια τα μανίκια, δηλαδή 4 κομμάτια ίσια. Και το μόνο είναι ένα τριγωνάκι, το οποίο προσθέσαμε πίσω. Αυτό είναι συμπλήρωμα. Στην καλοκαιρινή δεν το είχαμε βάλει, το τριγωνάκι. Βέβαια την καλοκαιρινή ήταν με βελόνες. Ίδιο σχέδιο, ίδιο πατρόν. Αυτό λοιπόν δεν το είχαμε βάλει γιατί ήταν καλοκαίρι και δεν μας πείραζε αν η πλάτη μας είναι έξω. Τώρα όμως δεν μπορούσε να είναι έξω η πλάτη, οπότε προσθέσαμε ένα τριγωνάκι στο πίσω μέρος για να καλύψουμε το πίσω μέρος. Τίποτα άλλο, τίποτα. Είναι 4 ίσια κομμάτια. Τι θα κάνουμε τώρα από κάτω? Εγώ σίγουρα θα του έκανα μια τσακπινιά. Στο καλοκαιρινό βάλαμε κρόσι, αλλά επειδή είναι χειμώνας και το κρόσι δεν πολύ έρχεται, θα κάνουμε ένα άλλο πολύ ωραίο τελείωμα, το οποίο εγώ το έχω ξεκινήσει. Κοιτάξτε τι ωραίο που είναι. Βλέπετε. Λοιπόν, το έχω ξεκινήσει, έχω κάνει μόνο την πλάτη για να το δείτε και τώρα θα συνεχίσουμε με τον μπροστινό και θα κάνουμε άλλες 2 σιρούλες για να μακρύνει λιγάκι και να είναι φιλέ κάτω η μπλούζα μας, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε εδώ. Εδώ λοιπόν, εάν θα ξεκινήσουμε, θα βάλουμε το βελονάκι μας και θα κάνουμε 3 αλυσίδες στον αέρα. Στο σημείο που είναι η ένωση, έτσι. 3 αλυσίδουλες στον αέρα. Από εκεί και πέρα ξεκινάμε κανονικότατα. Εδώ, εάν μου προσέξετε, έχει κάποια κενά. Το βλέπετε, είναι εκεί που αλλάζαμε τις σειρές. Δηλαδή, είναι, ένα λεπτό, να σας τα δείξω καλά. Είναι εδώ, είναι εδώ, είναι εδώ που αλλάζει σειρά δηλαδή, έτσι. Είναι εδώ, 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 όπως αλλάζαμε τις σειρούλες μας. Λοιπόν, αυτά λοιπόν τα κενά τώρα θα τα χρησιμοποιήσουμε εμείς για να φτιάξουμε τη δαντέλα μας. Τι θα κάνουμε? Κάναμε τα 3 στον αέρα, είπαμε, έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε, πηδάμε το πρώτο και μπαίνουμε στο δεύτερο, δηλαδή το ένα θα το πηδάμε πάντα, βλέπετε, έχω πηδήξει ένα. Το ένα θα το πηδάμε πάντα και θα μπαίνουμε στο δεύτερο, εδώ, και παίρνουμε 2 φορές, λάθος. 2 φορούλες, εκεί. Και κάνουμε ένα ποδαράκι, 2 ποδαράκια, διπλά, έτσι. 3 ποδαράκια, ένα στον αέρα και άλλα 3 στην ίδια τρυπούλα. Από συνήθεια πια. 1, 2, 3.
χωρίς να κάνουμε εδώ αλυσίδα στον αέρα, πηδάμε το επόμενο, βλέπετε, και μπαίνουμε στο μεθεπόμενο και κάνουμε πάλι ένα διπλό ποδαράκι. Αυτό είναι το σχέδιό μας. Λοιπόν, παίρνουμε πάλι, πηδάμε αυτή την τρυπούλα και μπαίνουμε εδώ και κάνουμε πάλι 3, δηλαδή διπλά ποδαράκια, ένα στον αέρα και άλλα 3 διπλά ποδαράκια. Τώρα δεν πολύ βολεύομαι εγώ. Να φέρω το νήμα λίγο από εδώ, γιατί δεν βολεύομαι. Α, ωραία είμαστε τώρα, τέλεια. Ναι, είχε μείνει το νήμα από την άλλη πλευρά και με βασάνιζε. Λοιπόν, 3, ένα στον αέρα και άλλα 3 μέσα στην ίδια τρυπούλα. Τελειώσαμε και αυτό. Όπως είμαστε, πηδάμε αυτό και μπαίνουμε εδώ και κάνουμε ένα διπλό ποδαράκι. Δηλαδή ένα λάξ, 3-1-3 και ένα διπλό ποδαράκι μετά. Παίρνουμε πάλι, πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ, στο επόμενο, που είναι το επόμενο, εδώ, να το. Αυτό το πηδάμε, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε πάλι 3-1-3. 1, 2, 3. Μια τσαχπινιά τη χρειαζόταν, 1 και 3 πάλι. Τώρα πήρε το χέρι μου με τα διπλά ποδαράκια. Είχαμε μάθει τόσο καιρό με τα μονά και... Λοιπόν, πηδάμε αυτό, μπαίνουμε στο επόμενο που είναι αυτό και κάνουμε ένα διπλό ποδαράκι. Και πάει έτσι, το βλέπετε τι ωραίο που γίνεται. Να το. Λοιπόν, αυτό θα μου το κάνετε γύρω-γύρω μέχρι να ξαναφτάσουμε στο ίδιο σημείο. Λοιπόν, φτάσαμε και στο τέλος της σειράς. Εδώ λοιπόν τι κάνουμε. Πάμε εδώ στο κοχυλάκι. Κάνουμε ένα βουβό. Μεταφερόμαστε εδώ. Κάνουμε άλλο ένα βουβό. Και μεταφερόμαστε και εδώ στην τρυπούλα και κάνουμε άλλο ένα βουβό. Και εδώ λοιπόν κάνουμε 1, 2, 3, 4. Αυτό λοιπόν τώρα είναι σαν το διπλό μας ποδαράκι. Και πάμε τώρα και κάνουμε το αντίθετο. Κάνουμε εδώ το κοχύλι μας. Ένα λεπτό να πιάσω 2, γιατί πιάσα 1. Λοιπόν, εδώ λοιπόν τώρα πάμε και κάνουμε το κοχύλι μας. Ένα, 2, 3, ένα στον αέρα, το ακριβώς αντίθετο δηλαδή. 1, 2, 3 και το μονό πλέον το κάνουμε στο κέντρο από το από κάτω κοχύλι μας. Δηλαδή παίρνουμε και μπαίνουμε στο κέντρο και κάνουμε το διπλό ποδαράκι εδώ. Οπότε το ένα, το βλέπετε, πάει μέσα στο άλλο. Να το. Λοιπόν, θέλω κάτι να κάνουμε μια διευκρίνηση. Εγώ όταν ξεκίνησα το πίσω μέρος, το ξεκίνησα μαχιβαδάκι και εδώ φυσικά στο άλλο μέρος έπεσε μονό. Εσείς λοιπόν, επειδή θα φτάσετε στο μονό, τι θα μου κάνετε. Θα μου κάνετε ένα βουβό εδώ, 4 αλυσιδούλες στον αέρα και θα μου κάνετε το κοχυλάκι κατευθείαν εδώ. Εδώ θα μου κάνετε το κοχυλάκι. Και μετά εδώ θα πατήσετε το διπλό ποδαράκι. Έτσι. Γιατί εγώ τη μία πλευρά την είχα κάνει, έτσι. Την άλλη πλευρά την κάνουμε παρέα. Εγώ όμως είχα ξεκινήσει με κοχύλι, εδώ μας έπεσε διπλό ποδαράκι. Οπότε για να μην μπερδεύεστε, μόλις φτάσετε εδώ θα μου κάνετε ένα βουβό κανονικά
θα ανεβείτε με 4, θα μου κάνετε άλλα 2 διπλά ποδαράκια, ένα στον αέρα, άλλα 2 διπλά ποδαράκια και μετά θα μου μπείτε εδώ και θα μου κάνετε το διπλό ποδαράκι το μονό. Εντάξει, γιατί θέλω να είναι τελείως ξεκάθαρο. Δεν θέλω να το πηδήξουμε έτσι. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Κάτι έπεσε, δεν πειράζει. Έπεσε μία φόδρα. Λοιπόν, πάμε τώρα. Διπλό ποδαράκι, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε το κοχύλι μας. 1, 2, 3, 1 στον αέρα και άλλα 3. Και πάμε έτσι, θα το ξανακάνουμε άλλη μια φορά μαζί, να το καταλάβουμε όλοι. Και μετά πάμε μέχρι το τέλος της σειράς. Τώρα, το μάκρος θα το ελέγξετε εσείς. Εάν θέλετε να κάνετε και τρίτη σειρά κοχυλάκια, θα κάνουμε πάλι το αντίθετο. Εγώ λέω να κάνω άλλη μια σειρά κοχυλάκια, γιατί επειδή συνήθως το φοράω αυτό με κολάν, θέλω να είναι πιο χαμηλά. Να με καλύπτει δηλαδή. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ πάλι και κάνουμε τα 3 μας, λοιπόν. Το κοχυλάκι. Έτσι λοιπόν θα μου πάτε μέχρι το τέλος της σειράς. Και ανοίγω να δούμε το μάκρος, να δούμε αν μας αρέσει. Αλλιώς θα κάνουμε άλλη μια σειρούλα. Εγώ θα την κάνω έτσι κι αλλιώς την άλλη σειρούλα. Γιατί σας είπα, μου αρέσει να είναι μακρύ. Είναι χειμωνιάτικο και καλύτερα να καλύπτει. Φτάσαμε στο τέλος της σειρούλας μας, έτσι. Τι κάνουμε τώρα? Πάμε εδώ, στα 4 που είχαμε ξεκινήσει. Μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα βουβό. Και τι κάνουμε? Κάνουμε 4, αυτό που σας είπα προηγουμένως. 1, 2, 3, 4 και ξεκινάμε με κοχυλάκι. Αυτό μετράει σαν ένα διπλό. Άρα κάνουμε άλλα 2 διπλά εδώ μέσα. Ένα στον αέρα και άλλα 3 διπλά στην ίδια τριμπούλα. Και ξεκινήσαμε την επόμενη σειρούλα μας. Εγώ είπα θα κάνω 3 σειρές, έτσι. Εσείς αν θέλετε τη σταματάτε στα 2. Ωραία. Παίρνουμε 2 φορές πάλι, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε πάλι το διπλό ποδαράκι μας. Και συνεχίζουμε κανονικότατα. Πάμε εδώ μετά. Εκεί. Κάνουμε πάλι το κοχυλάκι μας και συνεχίζουμε μέχρι να τελειώσει η σειρούλα. Μόλις φτάσουμε εδώ θα κάνουμε ένα διπλό ποδαράκι εδώ, θα ενώσουμε εδώ με ένα βουβό και τελείωσε η μπλούζα μας. Δεν είναι πάρα πολύ όμορφη? Την τρίτη σειρά θα μου την κάνετε εσείς. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο τελείωμα? Κοιτάξτε τι όμορφα που πέφτει. Είναι πολύ όμορφο και διακριτικό. Για χειμώνα είναι ό,τι πρέπει, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου την τρίτη σειρούλα όσοι θέλουν να τη φτιάξουν και αύριο εγώ για τα μάτια σας μόνο θα φορέσω την καλοκαιρινή να τη δείτε, να τη θυμηθείτε και μετά θα τη βγάλω και θα φορέσω τη χειμωνιάτικη. Τι να κάνουμε τώρα? Θα τη φορέσω γιατί αξίζει τον κόπο να τις δούμε και τις δύο, γιατί στην ουσία έχουμε κάνει 4 μπλούζες, δηλαδή αυτή χωρίς μανίκια μπορεί να την κάνετε καλοκαιρινή. Αυτή όπως είναι, χειμωνιάτικη. Την άλλη πάλι μπορείτε να την κάνετε όπως την έχουμε κάνει καλοκαιρινή. Και με τους ίδιους πόντους, αν τις βάλετε μανίκια της Αλληνής, που θα δείτε, που θα τη φοράω αύριο, που θα τελειώσουμε τα βίντεο, θα μπορέσετε, αν τη βάλετε μανίκια, να την κάνετε χειμωνιάτικη. Γιατί στην ουσία έχουμε 2 καλοκαιρινές μπλούζες με βελόνες και βελονάκι και 2 χειμωνιάτικες με βελόνες και βελονάκι. Επειδή σας άρεσε πάρα πολύ αυτό το πατρόν, είπα να μην πάει χαμένο, δηλαδή να το κάνουμε και για χειμώνα και για καλοκαίρι. Και με βελόνες και με βελονάκι. Έτσι. Λοιπόν, φτιάξτε μου την τρίτη σειρούλα και ανοίγουμε αύριο. Θα την έχω εγώ ολοκληρώσει και την τρίτη σειρά και θα τη βάλουμε πάνω μου να δούμε πώς φαίνονται και οι δύο μαζί, Λοιπόν, έτοιμη η μπλούζα μας. Ήθελα να σας θυμίσω αυτή που κάναμε το καλοκαίρι. Γι' αυτό την έβαλα στην Κλάρα. Λοιπόν,
Αυτή η μπλούζα είναι ακριβώς το ίδιο πατρόν με τη χειμωνιάτικη. Να γυρίσω ο Παναγιώτης κάτω να σας δείξει και αυτή είναι έτοιμη. Βλέπετε. Είναι ακριβώς το ίδιο πατρόν. Δηλαδή, αυτή, εάν την μπλέξουμε με βελόνες, γιατί αυτή είναι με βελόνες, έτσι, και τις βάλουμε μανίκια, γίνεται μία ανοιξιάτικη φθινοπορεινή. Εάν πάλι πλέξουμε ακριβώς αυτό με μαλλί, με νήμα όπως αυτό που πλέξαμε την άλλη, με μανίκια, γίνεται αυτή. Έτσι. Λοιπόν, αυτή τώρα η μπλούζα. Ή κάτω. Αυτή. Ωραία. Αυτή λοιπόν τώρα, αν την μπλέξουμε με βελονάκι, με ψηλό νηματάκι βαβακερό, όπως είναι της Κλάρας, αυτή γίνεται μια ωραιότατη καλοκαιρινή μπλούζα με βελονάκι, χωρίς μανίκια. Έτσι. Μπορούμε όμως να την μπλέξουμε σε καλοκαιρινή, ανοιξιάτικη, φθινοπορεινή και αυτά, με βαβακερό νήμα αυτή, με μανίκια, με το βελονάκι. Δηλαδή αυτή τη στιγμή έχουμε κάνει 4 μπλούζες για να καταλάβετε. Είναι αυτή η καλοκαιρινή με βελόνες, που γίνεται και με μανίκια, και η άλλη είναι χειμωνιάτικη με βελονάκι, η οποία γίνεται και σε καλοκαιρινή με μανίκια. Με τη διαφορά την εξής. Αυτή πίσω έχει ένα β, το βλέπετε. Το καλοκαίρι δεν μας πειράζει, έτσι που μας αρέσει να φαίνεται η πλατούλα. Το χειμώνα όμως κρυώνουμε. Οπότε στο χειμωνιάτικο όσοι την κάνετε, θα βάλετε και το τριγωνάκι πίσω. Αυτό, τίποτα άλλο, καμία άλλη διαφορά δεν έχει. Έτσι. Όσο για το μάκρος, είπαμε ότι υπολογίζουμε από εδώ που θέλουμε να τελειώνει η μπλούζα μας, μέχρι εδώ, όλους αυτούς τους πόντους. Έτσι, αυτό. Και αρχίζουμε να πλέκουμε στο έτσι. Είναι πάρα πολύ εύκολο πατρόν. Ακολουθήστε το με πάρα πολλές παραλλαγές νημάτων και πάρα πολλές πλέξεις που θα τις βρείτε βέβαια μέσα στο playlist του καναλιού, εκεί που λέει πλέξεις. Πάρα πολλές πλέξεις. Θέλετε συμπαγή, θέλετε αραιή, θέλετε ό,τι θέλετε. Έτσι κι αλλιώς θα βάλετε τους πόντους και θα αρχίσετε να πλέκετε. Θέλετε να αλλάξετε χρώματα, αλλάζετε. Δεν θέλετε να αλλάξετε, την κάνετε μονόχρωμη. Έτσι. Λοιπόν, αυτά, επειδή εγώ τώρα έξω έχει 38 βαθμούς, αλλά εγώ προετοιμάζομαι για το χειμώνα. Και επειδή αυτή την μπλούζα άμα τη βάλω θα σκάσουν πουλάκια. Θα την δείτε, θα τη βάλω ίσα ίσα για να μπορέσω ο Παναγιώτης να φωτογραφίσει, για να τη δείτε φορεμένη. Γιατί για να τη βάλω φορεμένη και να αρχίσω να μιλάω είναι αδύνατον. Έτσι, όσο και ανεμιστήρα να έχει εδώ, κλιματισμούς, τα πάντα. Λοιπόν, αυτά από μένα. Αν σας άρεσε το βιντεάκι μας, εμένα πραγματικά με ενθουσίασε αυτό το πατρόν. Δεν το είχα κάνει σε χειμωνιάτικο, το κάναμε παρέα. Λοιπόν, αν σας αρέσει, ξέρετε τι θα κάνετε. Θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, όσοι δεν έχετε κάνει, πιο πολλοί έχετε κάνει, γιατί είμαστε πολλοί πλέον. Λοιπόν, θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Δίπλα στην εγγραφή υπάρχει ένα κουδουνάκι, πατήστε το και αυτό για να σας έρχονται ενημερώσεις κάθε φορά που ανεβάζουμε καινούργια βίντεο. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook. Κάντε και την εγγραφή σας. Ανεβάζουμε και εκεί πέρα πραγματάκια και ενημερώσεις. Και για τα σχόλια, ό,τι θέλετε, μπορείτε να επικοινωνείτε είτε με το τηλέφωνο, είτε κάτω από το YouTube, στα μηνύματα, είτε στο Facebook με μήνυμα, ό,τι θέλετε. Εγώ θα απαντήσω. Και για τα υλικά που χρησιμοποιούμε, ξέρετε που θα τα βρείτε, στο pleximoraψimokendima.gr είναι το site μας. Και εκεί θα υπάρχει και το kit της ζακέτας, αυτό το μέγεθος είναι medium large. Δηλαδή είναι μέχρι 56 και 56, 112, μας κάνει, ναι, περιφέρεια. Οπότε δηλαδή την έκανα λίγο, γιατί εμένα μου αρέσει να είναι φαρδιά το χειμώνα, έτσι, γιατί φοράω με κολάν πάντα. Είναι για medium large. Οπότε, εάν θέλετε, είπαμε, να μετατρέψετε σε λίγο μεγαλύτερη την μπλούζα, απλώς προσθέτετε σειρές. Τίποτα άλλο. Όλα τα άλλα είναι ίδια. Τα μανίκια είναι ίδια, το βέ είναι ίδιο, απλώς προσθέτετε σειρές. Αυτό ισχύει και για αυτήν και για την καλοκαιρινή. Έτσι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είμαστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά.